Τώρα, ας είμαστε ειλικρινείς. Το πρόβλημα στα ζευγάρια δεν είναι αν θα τσακωθούν, αν θα διαφωνήσουν. Και ποιο ζευγάρι δεν θα τσακωθεί, και ποιο ζευγάρι δεν θα διαφωνήσει, και ποιο ζευγάρι δεν θα σπαστεί ο ένας με τον άλλον, και θα νομίσει ο ένας ότι εγώ έχω το δίκιο και ο άλλος είναι προβληματικός, και θα φωνάξουμε. Δεν πειράζει. Θέλω να πω, δεν είμαστε άγιοι, ούτε οι ζωές των ζευγαριών είναι τέλειες και στρωμένες με ροδοπέταλα. Πώς τα διαχειριζόμαστε όλα αυτά έχει σημασία. Και τελικά τι θέλουμε. Θέλουμε μια ζευγαροσύνη όπου εγώ θα κυριαρχώ έναντι του άλλου, θα είμαι το αφεντικό ή ο άλλος θα είναι το αφεντικό και πάει λέγοντας, ή θέλουμε μια σχέση αλληλοϊποστήριξης, συντροφικότητας, κατανόησης. Άρα, στις δυσκολίες, πολύ απλά θα χρειαστεί να συμβιβαστούμε, να κατανοήσουμε αυτό που συμβαίνει, προκειμένου να πάμε μαζί παρακάτω. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι εφικτό.